Χαίρετε, Βαγγέλης από Garage Vibe εδώ. Στα βίντεο που ακολουθούν θα μιλήσουμε για το τι είναι η μίξη. Σκοπεύω τα όσα πούμε να έχουν εισαγωγικό χαρακτήρα, χωρίς να μπούμε σε τεχνικές λεπτομέρειες, οι οποίες μάλλον θα μπερδέψουν παρά θα βοηθήσουν για αρχή. Για πιο αναλυτικά θέματα ακολουθούν επόμενα βίντεο. Μπορεί να έχει τύχει και σε εσάς η απάντηση στην ερώτηση με τι ασχολείσαι συχνά να παρερμηνεύεται και οι περισσότεροι άνθρωποι να νομίζουν ότι είσαι DJ ή κάτι σχετικό. Ειδικά κάποιος που ασχολείται επαγγελματικά, ενδεχομένως να έχει κουραστεί να απαντάει, καθώς οι περισσότεροι άνθρωποι είτε αγνοούν το αντικείμενο είτε το έχουν καταλάβει λάθος. Καταρχάς, είναι σημαντικό να ορίσουμε τι σημαίνει μίξη πριν αρχίσουμε να μιλάμε πιο συγκεκριμένα για αυτή. Με λίγα λόγια και πάντα όπως το βλέπω εγώ. Το να συνδυάσεις και να ισορροπήσεις ακουστικά τα διάφορα στοιχεία ενός κομματιού, ώστε να συνυπάρχουν αρμονικά σε ένα ενιαίο αποτέλεσμα. Υποθέτουμε για παράδειγμα ότι για τις ανάγκες ενός κομματιού έχεις ηχογραφήσει μπάσο, στο οποίο μπάσο αρέσουν οι χαμηλές συχνότητες. Μέχρι εδώ όλα καλά. Τι γίνεται όμως αν για το ίδιο κομμάτι έχεις ηχογραφήσει για παράδειγμα τσέλο και μπότα από τύμπανα, στα οποία επίσης αρέσουν οι μπάσες συχνότητες. Τα διάφορα αυτά στοιχεία θα πολεμήσουν για να ακουστούν μαζί και το καθένα θα προσπαθήσει να κυριεύσει σε παρόμοιες συχνότητες. Δουλειά σου όταν κάνεις τη μίξη λοιπόν είναι να βρεις έναν τρόπο ώστε να τα κάνεις να δουλέψουν και να συνυπάρξουν μαζί. Αν δεν το κάνεις αποτελεσματικά, απλά χάνονται. Φαντάσου τώρα ένα κομμάτι με 20, 30 ή 100 διαφορετικά στοιχεία. Αν και παίζει να ακούγομαι σαν τον Bob Ross, βασική σου αποστολή είναι να δώσεις σε κάθε στοιχείο το χώρο του για να ζει και έτσι όλα τα στοιχεία του κομματιού να συνυπάρχουν αρμονικά σε όλο το φάσμα των συχνοτήτων που έχουμε διαθέσιμο. Φαίνεται αρκετά αφηρημένο, έχει πολλές ερμηνείες, αλλά αυτό ακριβώς είναι η μίξη. Δεν υπάρχει συγκεκριμένος τρόπος που μαθαίνεις μίξη, ούτε στάνταρ συνταγές που εφαρμόζεις φασών σε κάθε κομμάτι, αφού κάθε περίπτωση είναι διαφορετική. Έτσι, αν δώσεις σε 10 διαφορετικούς ανθρώπους το ίδιο ακριβώς κομμάτι με τα ίδια ακριβώς στοιχεία, θα λάβεις 10 διαφορετικές μίξεις και πολύ πιθανό και 10 διαφορετικές προσεγγίσεις. Βέβαια, στα πλαίσια μιας μίξης, οι βασικές αρχές είναι οι ίδιες, οπότε σιγά σιγά μαθαίνεις να αποκτάς επίγνωση του τι κάνεις και να αναπτύσσεις ένα workflow.